χωρίς να καθυστερώ άλλο, πάμε να δούμε το πρώτο draft της ημέρας, όπου οι Hanwha Life είναι στο blue side, αλλά οι T1 επιλέγουν το first pick. Και για να δούμε πώς θα το χειριστούν αυτό, γιατί Βάρους, Karma, Orianna, Bard εναντίον του Keria, πάρα πολύ λογικό. Αλλά έχουν μείνει οι άλλοι mid laners, έχουν μείνει τα Azir και τα Ryze, έχουν μείνει τα Pantheon και τα Vi. Έχουν μείνει τα Mbesa. Για πάμε λίγο. Παιδιά, έχω έρθει εδώ, δεν έχω φάει τίποτα, δεν έχω προλάβει. Ήθελα να κανονίσω λίγο να έχω φάει κάτι. Αλλά δυστυχώς δεν έχω φάει τίποτα, δεν έχω κάνει τίποτα. Θα κάνω fasting. Το αποφάσισα ότι θα κάνω fasting. Κώστα, τι κρέμα βάζεις και λάμπει σήμερα? Βάζω ένα κορεάτικο αντιλιακό. Είναι insane. Γιατί στη ζωή μου έμαθα ένα πράγμα, παιδιά. Ότι το αντιλιακό είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορείς να φοράς. True story. Πάμε τώρα να δούμε draft. Μετά από τις γνώσεις. Και το να πεις νερό ισχύει. Ισχύει για το νερό, πολύ σημαντικό. Ζέκα, σε παρακαλώ, μην πάρεις τα λίγια, ρε φίλε. Ζέκα, μην πάρεις Aurora. Ζέκα, πάρε κάτι με το οποίο είσαι GOAT. Βλέπετε το ταλίγια να έρχεται. Pantheon ταλίγια. Δεν κάνει κακό. Αλλά το ταλίγια έχει πέσει πάρα πολύ. Δεν το παίζει κανείς. Θα πάρει Aurora. Γιατί επιμένουν στον Azir. Γιατί παιδιά, ο Azir διαχρονικά στο LCK είναι το καλύτερο του pick. Και ο Azir έφαγε μερικά πολύ καλά buffs στο late game. Αλλά εγώ ακόμα διαφωνώ με το Rocket Belt, γιατί τα buffs που έφαγε ευνοούνται πάρα πολύ από το να πας κάτι damage item ζώνιας ή κάτι damage item καπέλο. Ευνοείται πάρα πολύ από τα ratio στο Rocket Belt. Δυστυχώς δεν είναι το περισσότερο EP, αλλά δεν είναι καλά τη stats από άλλα πράγματα. Guzman θα φας permaban. Κάτω τον permaban, thank you. Ο Zinzao και Jace. Αυτό το Jace ότι βγαίνει super blind, πώς σας φαίνεται κάθε game? Ο Doran το παίρνει blind, ο Zeus το είχε πάρει blind, ο Perfect το είχε πάρει blind. Και από ό,τι φαίνεται η μεγαλύτερη απάντηση πάνω στον Jace αυτή τη στιγμή είναι ο Yorick. Το έχουμε δει ήδη μία φορά, θα το δούμε κι άλλη φορά. Flex. Τώρα, ακούστε τι γίνεται. Αυτό εδώ το draft είναι super flex. Γιατί το Anivia μπορεί να είναι mid-top, το Anivia μπορεί να είναι mid-top support, το Aurora μπορεί να είναι mid-top, άρα δεν είμαστε σίγουροι ακριβώς τι παίζει. Αν και, το να πάρεις Anivia support blind, δεν ξέρω. Επίσης, Guzman, τι ευχαριστώ να σου πω, φίλε μου? Τι ευχαριστώ θέλεις? Μη φας μια παπαπα. Καλημέρα, Εχθροι. Καλημέρα σε όλους. Αλλά τώρα εγώ... Υπάρχει περίπτωση να είναι Anivia top vs Jace. Δεν ξέρω. Δεν με τρελαίνει πάρα πολύ σαν ιδέα. Hello, Stas. Θα δούμε κάτι θα έχει σκεφτεί η Hanwha Life. Μπανάρουν Ezreal, Yunara, από την άλλη μπανάρουν Seraphine, Nami. Είναι το κλασικό που κάνουν οι ομάδες, ότι από τη μία μπανάρουν AD carries. Δηλαδή από τη μία βγάζει το Yunara Lulu, βγάζει το Ezreal με οποιοδήποτε επειδή είναι πάρα πολύ δυνατό. Από την άλλη βγάζει Seraphine για να μην παιχτεί με As, βγάζει Nami για να μην παιχτεί με Lucian Corki, αν και ο Lucian έχει πέσει. Το σκέφτονται όμως. Μπορεί και να μην το κάνουν, γιατί έχουν μια ιδέα. Γιατί νομίζω πως έχουμε κολλήσει. Corki. Οκ. Θα έλεγα να πάρουν Corki Hanwha Life στο 4, φαινόταν πάρα πολύ safe. Αλλά ετοιμαστείτε για το As στο 4 και να παίξουν As Anivia. Maybe. Maybe. I think they'll save that flex till the very end. So I'm expecting an 80 carry to be locked in here right now for Gumayusi, and Jhin looks to be the angle. And because they have so much up front with this Pantheon and the Aurora, I think the Jhin can do quite well here.
Πώς μας φαίνεται αυτό? Οκ, τζινάκι. Παιδιά, όταν βγάζει ο Pace Caitlyn, πραγματικά αναρωτιέμαι για το τι μπορεί να παίξει ο Keria. Γιατί ο Keria είναι πολύ ενδιαφέρον σε αυτά τα lanes. Νίκο βλέπουμε να είναι το pick. Ακόμα δεν έχει σπάσει το flex. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι εμείς λέμε πράγματα, εγώ λέω πράγματα. Αλλά το flex ακόμα δεν έχει σπάσει. Caitlyn. Θα είναι Caitlyn. Και θα μάθουμε τώρα τι γίνεται ακριβώς. Ο Delight θέλει να παίξει το hook του. Άρα είναι Anivia vs Azir, Aurora vs Jace. Είναι η Anivia top. Αυτό. Όχι, βλέπω ότι ο Zeus κρατάει την Anivia. Ο Zeus κρατάει την Anivia, κυρίες και κύριοι. Απλά. Πήγαμε boys, το μεγάλο derby. Η μεγάλη στιγμή είναι αυτή που ήρθε τώρα. T1 vs Hanwha Life μέσα στο Rift για το πρώτο game της μέρας. Θα ήθελα να είναι το δεύτερο series για να έχει λίγο παραπάνω hype. Αλλά αν ήταν το δεύτερο μπορεί να πέφτει μαζί με το LEC. Οπότε τώρα δεν έχουμε τέτοια στο μυαλό μας. Τώρα απλά μπαίνουμε μέσα στο Rift και ετοιμαζόμαστε. Παιδιά, πρέπει να παίξουμε ads για να μην παίξουν μέσα στο game. Ενημερώνω από τώρα. Οπότε αν σας πετάξει 30 δευτερόλεπτα κάτι, λίγη υπομονή. Okay, λίγη υπομονή, κάτι για το game. Θα επιστρέψουμε πάρα πολύ γρήγορα. Θα χάσετε μόνο τους παίκτες να φαρμάρουν minions. Okay. Αν χθες KT, δεν μιλάμε για αυτό, χίλια συγγνώμη. We don't speak about that. Δεν μιλάμε για τη μεγάλη ομάδα των KT που μπορεί να είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Κορέα αυτή τη στιγμή. Very early on in this cast. His was a little bit more permanent, so I'm trying to, push it into maybe KT could win an LCK title. Λοιπόν, ξεκινάμε στο laning phase, ο άλλος γράφει First Blood για όσους έφαγαν ads, κρίμα. Φίλε, η Aurora, από μία άποψη, αν ο Ζέκα μπορεί να παίξει την Aurora Assassin, επειδή ξέρει να παίζει Assassin, ξέρει να μπαίνει, ξέρει να βγαίνει από το fight, ξέρει να κάνει weave τα spells του, πιστεύω ότι θα του τέριαζε. Επειδή ο Ζέκα δεν θα ήθελα ποτέ να παίξει Aurora με τα Lianders και αυτά που ευτυχώς σταμάτησαν. Ο Νίρο πέρσι όλη τη χρονιά έλεγε για ποιο λόγο παίζουν Lianders και Blackfire Torch Aurora. Και έπρεπε να περάσει ένας χρόνος. Μεγάλο gank. Μπαίνει μπροστά ο Keria για να μπλοκάρει. Παρ' όλα αυτά θα πεθάνει ο Keria και ο Γκούμα. What? Έχει μπλοκάρει ο λαιμός μου. Το έδωσαν στον Κανάβι. Επειδή ο Κανάβι λογικά έκανε αυτή τη μεγάλη κίνηση με το flash. Ο Keria θυσιάστηκε και ο Faker κάνει flash στο mid. Ενώ ο Bull κάνει sub στο stream. Με τους 67 μήνες πάμε Bullare. Ευχαριστούμε πάρα πολύ boy. Thank you. Πάμε να δούμε λίγο παιχνιδάρα. Συγγνώμη, έχει μπλοκάρει ο λαιμός μου και δεν μπορώ να το ξεμπλοκάρω. Δείτε εδώ, αυτό όταν γίνεται τρελαίνομαι. Πάει το smiteάρι, του παίρνει και κάνει ο mid laner teleport στο ward για να βοηθήσει με το counter jungle. Οπότε τώρα ο Κανάβι δεν είναι καν πάρα πολύ πίσω στα camps. Τους δίνω λίγο respect. Εδώ ήταν καλό gank, γιατί με το πόσο ξεκίνησε έπρεπε ο Keria να πεθάνει για τον Pace. Κυριολεκτικά γύρισε και αυτοκτόνησε για τον Pace για να φάει το hook, γιατί ο Pace δεν είχε flash. Και αυτό είναι ένας καλός support, αλλά είχε σημασία. Στο τέλος της ημέρας το wave δεν ήταν καλό. Ο Pace δεν μπόρεσε να το κάνει contest, άρα πάλι έχασε πολλά πράγματα. Στο top lane, ο Zeus τα πάει ok. Για μένα αυτό είναι το matchup που θέλω να προσέξω λίγο παραπάνω. Γιατί δεν γίνεται να βλέπουμε Anivia vs Jace και να έρχεται μετά ο Κωστάκης 15 και να μου λέει Νιρό, έχω βαρεθεί να βλέπω τα ίδια picks κάθε game.
Αδερφέ μου εν Χριστώ, παίζουνε Anivia J στο top lane. Θα νόμιζες ότι βλέπεις ranked. Αλλά η ερώτηση είναι πώς θα κυλήσει αυτό το matchup. Αργότερα ο Ζέκα μπαίνει μέσα, ψάχνει τον Faker και του αφήνει πάρα πολύ damage. Γιατί, μαζεύει το Q. Ο Faker είναι τώρα σε kill range. Και επειδή ο Faker δεν έχει flash, δεν μπορεί να πλησιάσει. Γιατί ο Ζέκα θα κάνει QE μαζί με το flash του και θα τον κάνει one shot. Αλλά τώρα επειδή δεν έχει mana, λογικά. Ο Faker το βλέπει, λέει δεν μπορεί να μου κάνει δύο spells μαζί. Δεν φτάνει το mana του. Άρα κάτσε να τον γκριντάρω λίγο, να κάτσω να πάρω το wave και ας είμαι κοντά στο να πεθάνω. Το έκανε τελικά και τον άφησε με 10 HP, το minion δεν σκοτώνει! Ο Ζέκα δεν τον εκτέλεσε, ο Faker το έπαιξε με το ε. Κοίτα, κανονικά εδώ συμφωνούμε ότι ο Ζέκα θα έπρεπε να έχει πάρει το kill. Νομίζω πως συμφωνούμε. Αλλά και αυτό που έκανε δεν ήταν τόσο κακό. Το μπεϊτάρει ακραία εδώ ο Ζέκα. Και έχει φέρει τον Honor σε θέση βολής. Ο Κανάβ είναι πάνω του. 1,Q και ο Honor θα μείνει πάρα πολύ low, αλλά δεν θα πεθάνει. Φοβήθηκε το stun. Κοίτα, ο μόνος λόγος για να φλασάρεις εκεί. Παιδιά, έτρωγε 6 και τι σε βάζετε και το stun. Νομίζω πως δεν πέθαινε, αλλά δεν ήθελε να το ρισκάρει. Γιατί ο Κανάβι δεν έχει flash για να του κλείσει τον gap και να του κάνει κανένα Q-flash περίεργο. Στον bot έχουμε ένα πολύ καλό play από την ομάδα των T1 που έχουν πιάσει τον Γκούμα και του λένε καλησπέρα φίλε μου, είσαι dead! Καταπληκτικό. Αυτό ήταν 2v2 gap. Αυτό ήταν πραγματικό 2v2 gap γιατί ο Keria πηγαίνει πίσω από το tower. Ρουτάρει τον Γκούμα που δεν παίζει με cleanse και μετά έχουμε τον Pace να αφήνει τις παγίδες και να παίζει πανέμορφα το double headshot για να πάρουν το kill. Από εκεί που το game ξέφευγε είναι η αλήθεια. Με την Hanma Live να είναι η μόνη ομάδα που κάνει plays στον χάρτη. Γιατί αυτοί πούσαραν mid, αυτοί πούσαραν στο bot, αυτοί κάνουν jungle plays. Τώρα έρχεται και η T1 με το δικό της play για να φέρει το game στα ίσα του. Ωραίο ήτανε, πολύ ωραίο drift ήταν αυτό. Δεν με σκοτώνει. Δεν με σκοτώνει. Nice, nice. Πόσο όμορφο ήταν αυτό τώρα, χωρίς χαβάλε, πόσο όμορφο ήταν αυτό. Root, παγίδα, μαζί με το Caliber Net σε double headshot. Κάμερα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας πήγες σε ένα ταξίδι από την πάνω λωρίδα. Γιατί αναρωτιόμασταν τι συμβαίνει και βλέπουμε ότι ο Doran δεν τα πάει και πάρα πολύ άσχημα. Πρέπει να κάνει flash εδώ. Όχι, έχει ωραία side steps. Derby, θέλαμε derby, θα πάρουμε. Παιδιά, σήμερα πραγματικά ο στόχος είναι να πάμε και να δούμε παιχνίδια, okay. 3 παιχνίδια εδώ, 2 παιχνίδια στο επόμενο series, γιατί 3 η ώρα ξεκινάει το LEC, άρα είναι πολύ πιθανό να σκιπάρουμε ένα παιχνίδι από το LCK. Ελπίζω να καταλαβαίνετε, ελπίζω να μην κρίνετε. Γιατί το LEC είναι πιο official, το LEC είναι πιο official. Bro, πώς ξέφυγε πάλι ο Faker με 10 HP. Faker, ενημερωτικά φίλε μου, μπορείς να μου πεις 5 αριθμούς τυχαίους. Ο Faker έχει ζήσει 2 φορές με ένα auto-attack μακριά από το θάνατο. Αυτό θα έβαζε τον Ζέκα, όχι στα 1000 gold, γιατί θα είχε πάρει και plate, θα είχε κάνει deny και wave, θα ήταν 1000 gold μπροστά. Και τώρα είναι μόλις 150, οπότε ο Faker με το να παίζει υπολογισμένα, θα έλεγε κάποιος, καταφέρνει και κρατιέται σε ένα lane όπου απλά θέλει να κάνει scale και μετά να τιμωρήσει. Γιατί το χάνει αυτό το lane. Ο Keria είναι impostor. Τώρα βλέπουμε Zeus με Anivia. Yes, sir.
Το φοβήθηκε ότι μπήκε ο άλλος πάρα πολύ επιθετικά. Πάλι τζουκάρει εδώ πέρα ο Faker. Βέβαια πιάνεται από το root, μπαίνει μέσα ο Panther να δεν προλαβαίνει. Όχι, ο Faker σε αυτό το game, η πίεση που έχει φάει και δεν έχει μείνει πίσω είναι πάρα πολύ καλό. Losing matchups. Με το να τρώει ganks και πάλι να ζει. Και εδώ το ότι οι T1 θα πάρουν το ulti του Pantheon χωρίς να χάσουν κυριολεκτικά τίποτα. Ενώ από την άλλη σετάρουν παγίδες, ζωνάρουν τον Γκούμα. Ο Γκούμα χάνει minions από το tower και τα plates πέφτουνε. Οι T1 παίρνουν τον αέρα του παιχνιδιού. Είναι πολύ καλό για αυτούς. Και βλέπετε ότι σιγά σιγά θα ξαναπάνε για το repeat. Γιατί η Anivia θα περπατήσει τώρα πάνω. Και αυτή η Anivia δεν έχει flash, το ξέρουν. Οπότε αν πάει κοντά στο να φάει knock-up από τον owner, θα πέθανε, αλλά το wardάκι τουλάχιστον δίνει λίγο χρήσιμες πληροφορίες. Για αυτό. Και ακουστικά έχω τα Logitech G Pro X2. Καλό! Και ο Pantheon φλασάρει εδώ. Doran δεν ξέρω αν ξεφεύγει, έχει phase rush. Okay, αυτό ήταν η απορία μου. Αν μπορεί να ξεφύγει με το phase rush ή όχι, αλλά το πρόκαρε εύκολα, γρήγορα και μετά φλάσαρε. Οπότε το play καταλήγει να είναι flash για flash και εννοείται πως σε αυτό το matchup, αν είσαι Jace, παίζεις phase rush. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλο rune. Γιατί η Anivia, αν σε πιάσει μία φορά, μετά μένεις εκεί για πάντα. Μπαίνει μέσα ο Faker, δριφτάκι πάνω στον Zeka για να του πάρει το HP. Και σιγά σιγά και οι δύο mid laners χωρίς αντικείμενα πρέπει να βρουν το ελάχιστο gold που τους λείπει για να κλείσουν το πρώτο item. Γιατί βλέπουμε ότι στο bot, για παράδειγμα, ο Paze έχει το C44. Τον έπιασε. Κέρια βγάζει αυτά τα play. Ο Κέρια έχει πολύ μεγάλο IQ. Ο Κέρια είναι ο τέλειος παίκτης. Γιατί έχει το καλύτερο IQ για support, ενώ ταυτόχρονα έχει και τα καλύτερα mechanics για support, ενώ ταυτόχρονα έχει και το καλύτερο champion pool για support, ενώ ταυτόχρονα... Sidestep. Ωραίο sidestep. Εδώ ο Pace πρέπει να αποφύγει τις σφαίρες, γιατί αν φάει έστω και μία παίζει να είναι dead. Ακόμα παίζει να είναι dead. Πρέπει να προσέχει εκεί, οπότε είναι μείον ένα flash. Προσεκτικά όμορφα φεύγει από το play και σέβεται τον αντίπαλό του, γιατί ο Γκούμα με τον Jhin από ό,τι φαίνεται δεν είναι καθόλου τυχαίος. Flash στο top lane, ο Zeus κάνει stun τον Doran ώστε να μην μπορέσει να κάνει damage. Ο Zeus θα ζήσει εδώ, μπορεί να μην χάσει και το αυγό. Owner! Oh my god, δείτε που κρύφτηκε για να μην φάει tower shots. Αλλά ο Zeus παίζει επιθετικά πάνω του, τον αφήνει low HP, double stun. Ο Zeus παίζει το Anivia σαν θεός. Και ακόμα μπορεί να κυνηγήσει, γιατί ο Doran αν φάει stun πέθανε. Αγόρι μου, τι δεν μπορείς να παίξεις? Τι δεν μπορείς να παίξεις, μίλησέ μου. Ναι, αλλά τώρα ο Faker ανεβαίνει πάνω να σκοτώσει τον πρώην το planer του, αλλά πάλι καλό. Εσύ δεν έλεγες χθες ότι όποιος παίζει support το ρόλο είναι άχος στο game? Είπα ότι τα support παίκτες είναι οι πιο ατάλλαντοι παίκτες. Εννοείται πως για κάθε κανόνα υπάρχουν και εξαιρέσεις. Αλλά, ρε φίλε, βλέποντάς το πιστεύω ότι τα support είναι οι πιο ατάλλαντοι. Ο Κέρια θα μπορούσε να ήταν τρομερός laner, αλλά ξέρει πως αυτό το ρόλο απλά τους κάνει όλους μπάλα. Επίσης, γι' αυτό μου ρώτησα για τα ακουστικά, είναι insane ακουστικά, απλά είναι ακριβά. Είναι high budget ακουστικά. Οπότε, αν τα θες απλά για να ακούς μουσική ή για να παίζεις LOL, μπορείς να βρεις πιο φθηνά. Αλλά αν θες κάτι, ρε φίλε, για να παίζεις και πιο competitive παιχνίδι, για να θες την full εμπειρία του ήχου, τα προτείνω. Εννοείται. Εντάξει, η Anivia ακόμα δεν είναι ότι είναι και τέρας. Βλέπω ότι έχει πάει TR, πάρα πολλοί έχουν σταματήσει να παίζουν με το TR build. Βλέπουμε Road of Ages Malignant σε πολλούς, Road of Ages Liandris για να πάρουν damage. Εδώ μπορεί να δούμε το build με το Actualizer 3, επειδή έχεις πάρα πολύ mana. Ή μπορεί να δούμε τον Delight να κινδυνεύει, βέβαια περπατάει μακριά και στο bot. Δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Αυτό δεν είναι λίγο επιθετικότατο από τον Delight. Κάνει το ulti, πετυχαίνει δύο knockups. Προσπαθεί ο Γκουμαγιούσι να βγάλει damage από την άλλη πλευρά και ο Delight χάνει και τα δυο του summoners. Όσο κάνουν all-in πάνω στον owner, το hook πετυχαίνει τον Zeus. Τον damage δεν είναι ακόμα πολύ. Μπρι μέσα ο Zeka, βάζει βόμβα. Αφήνει του πάντες low και πετάνει πρώτο ο Doran και μετά δύο μέλη από την ομάδα των Hanwha Life.
Αλλά ο Zeus μαζί με τον Kuma είναι ακόμα ζωντανοί. Τα carries είναι ακόμα εκεί για τη Hanwha Life σε ένα πολύ περίεργο trade, όπου δυστυχώς έσπασε σε πολλά σημεία. Και εγώ κοιτούσα που έκανε ο Λίνο Ζέκα από τα πλάγια, πετώντας το ulti πάνω σε δύο παίκτες, άφησε low τον Doran, τον σκότωσαν. Αλλά όπως είπαμε, ο Delight εδώ θα δούμε τώρα την άλλη πλευρά του fight, όπου ο Delight μπαίνει μέσα πάρα πολύ επιθετικά. Εννοείται πως κινδυνεύει και τη στιγμή που κάνει flash έξω, ο Delight ξέρει ότι μόλις ξαναμπεί είναι dead. Οπότε εδώ που περπατάει και χουκάρει, ξέρει πως πέθανε. Αλλά δεν πέθανε μόνο αυτός, θα πεθάνει και ο Κανάβι που πιστεύει ότι μπορεί να παίξει το fight. Αλλά ο Faker πηδάει πάνω του, τρώει λίγο focus και από τον Pace και γι' αυτό βρίσκεται νεκρός. Και η T1 ξεφεύγει με αυτό το fight στα χέρια της. Μεγάλη διαφορά είναι ο Pace. Ο Pace έχει κλείσει το Cal. Γι' αυτό είναι η μεγάλη διαφορά εκεί. Riot μπορώ να δω. Ναι. Έχει κλείσει το Cal. Κι άλλο hook. Ο Delight έχει τάσεις αυτοκτονίας. Γιατί ενώ κάνουν δράκο, μπαίνει μέσα, φέρνει τον owner σε range που μπορεί να σμαϊτάρει και ο Κανάβι πρέπει να παίξει το 50-50. Το κερδίζει η Aurora. Τώρα μπαίνουν πάνω για να σκοτώσουν τον owner, αλλά μετά ο Faker μπαίνει μέσα και τους δέχνει με τον τοίχο. Τους έδειξε έτσι. Και καταλαβαίνετε τι εννοώ για τα supports. Ο Delight! Τι κάνει? Αυτή τη στιγμή ο jungler σου κάνει δράκο. Έχεις priority από την κάτω πλευρά με την Aurora να μπορεί να έρθει πρώτη στο play και η Aurora δεν έχει ulti. Για ποιο λόγο ο Delight περπατάει μέσα στο δίπολο jungle και μου κάνει hook σε σημείο που δεν μπορεί η Aurora να βοηθήσει? Δεν μπορεί. Δείτε εδώ. Okay. Η Aurora εδώ, δείτε πώς έχει πουσάρει το wave. Ο Azir πάει για να μαζέψει το wave και του λένε ρε, αυτός τρολάρει. Και λέει: OK, σκυπάρω το wave. Αφού τρολάρει, έχουμε να παίξουμε fight. Γιατί εδώ ο Faker ήξερε πως δεν υπάρχει fight και έφευγε ο ίδιος ο Faker. Αλλά έρχεται, του σκοτώνει 2 free kills και η T1 αποφασιστικότατη. Μου αρέσει ότι τον βλέπουν να περπατάει και του λένε δεν ξέρω τι κάνεις. Γιατί θα πεθάνεις. Παίζεις χωρίς aftershock, δεν έχεις flash, γυρνάει πάνω του owner. Ένας owner που ξεκίνησε λίγο στραβά με το top lane, αλλά μια χαρά το έχει βρει μέσα στα fights. Essentially zone them away, especially when I don't think he even had ult. He had no ult, no flash, no heal. So he was just kind of putting his body on the line, going out there. Και οι δράκοι είναι ένας προς έναν. Οι T1 έχουν 2.000 gold lead που είναι πάρα πολύ καλό lead με το comp τους. Μην ξεχνάμε ότι παίζουν Azir. Αυτός ο Azir θα πάει Rylai's. Ο Faker δεν παγιδεύεται από το meta. Ο Faker λέει, οπ, θέλω Rylai's, όχι Rocket Belt. Και υπάρχει gold lead σε κάθε lane. Μπορεί μικρό, μπορεί μεγάλο, αλλά υπάρχει gold lead. Είναι παντού κόκκινο. Επίσης, ένα πολύ καλό νέο για αυτούς είναι ότι έχουν 5 flash. Και αν ο Pantheon έρθει σε κάποιο lane, αν ο Jhin πάει να χτυπήσει σε κάποιο lane, πάντα έχεις flash και μπορείς να ξεφύγεις. Ενώ τα καλά νέα για τους Hanwha Life ποια είναι? Υπάρχουν καλά νέα για το comp τους. Γιατί με το comp που βλέπω, πιστεύω ότι θα έπρεπε να κερδίζουν αυτά τα mid-game fights με Aurora, Pantheon, Nautilus, Anivia. Έχεις πάρα πολύ CC, έχεις πάρα πολύ έλεγχο. Αλλά από την πλευρά της T1 υπάρχει πάρα πολύ range. Honor έχει πέσει λίγο. Honor, για όσους βλέπουν LCK, ξέρουν ότι είναι πολύ όχι του ύψους και του βάθους. Έχει πολύ ψηλά high, αλλά όταν είναι μέτριος, είναι μέτριος. Αλλά αυτό γίνεται πολύ συχνά στο LCK, δεν είναι η πρώτη φορά. Ή θα κουβαλάει μόνος την ομάδα, ή θα τον βλέπουμε να κάνει μερικές φορές πολύ επιθετικά plays. Τώρα, δεν νομίζω ότι έχει παίξει άσχημα. Έχει κάνει αυτό που θα έκανε ένας jungler για την ομάδα για να βοηθήσει. Δεν είναι ο πρωταγωνιστής, αλλά είναι σε OK σήμερα. Κοίτα, νομίζω πως αυτό που είπα χαρακτηρίζει όλη την T1 εκτός από τον Keria. Δηλαδή όλη η T1 έχει τα υψηλότερα highs, αλλά όταν είναι μέτρη, είναι μέτρη. Δηλαδή τους βλέπεις και λες αυτοί το τρέχουνε. Και γι' αυτό έχουν να κερδίσουν LCK 3 χρόνια.
Είσαι αυτό που λέει ο Κάστερ. Ο Κανάβι σε αυτό το παιχνίδι δεν έχει καταφέρει να βγάλει ulti. Να το πούμε και αυτό, γιατί τον βλέπουμε τόση ώρα. Δεν έχει κάνει κάποια ulti για να αλλάξει το παιχνίδι. Για να βρεθεί στη θέση που πρέπει να βρεθεί και να πάρει το kill. Και αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που έχει ο Pantheon. Είναι από τα προνόμια του pick. Η Kate είναι ο επιβίτορας όλων. Η Kate είναι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο, φίλε μου. Όχι ψέματα. Κοίτα, καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Το LCK είναι το τρίτο καλύτερο league στον κόσμο. Οπότε η Kate είναι καλή. Δεν είναι G2. Δεν είναι BLG, αλλά είναι καλή. Σήμερα επίσης, κυρίες και κύριοι, παίζει και η G2. Μετά τον θρίαμβο του First Stand, θα τους δούμε να παίζουν και στο LEC, φαντάζομαι να χάσουνε. Εσείς τι κάνετε, boys? Hook. Αυτό το hook φαίνεται λίγο καλύτερο γιατί είναι πάνω στον Kerry. Παρ' όλα αυτά κάνουν one-shot τον Κανάβι και δεν μπορεί να κάνει τίποτα κι αυτό. Ενώ ο Ζέκα κινδυνεύει από τα χέρια του μεγάλου Doran. Τον αφήνει low. Τον διώχνει από το tower και βλέπετε ότι οι T1 πατάνε πόδι. Τρώνε το hook, κερδίζουν το fight. Παίζουν ξύλο στο top, κερδίζει ο Doran, μπορεί να πάρει το tower. Πηγαίνουν στο mid, θέλουν να απειλήσουν και να πάρουν και αυτό. Αρχίζουν σιγά σιγά και αδειάζουν το map. Παίρνουν χώρο στο map και ο χώρος είναι το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο μπορείς να έχεις με ένα comp που έχει range. Γιατί για να χρησιμοποιήσεις το range σου, χρειάζεσαι τον χώρο που σου δίνει. Ο χάρτης ο ίδιος. Έχουμε κι άλλο fight στο top. Ο Ζέκα δεν έχει ulti, αλλά δεν μπορεί κιόλας να παίξει το fight χωρίς τα cooldowns του. Ανεβαίνει ο Zeus, το πουλί της ελευθερίας. Υπάρχει flash στον Doran, οπότε θα κάνει το flash πάνω στον τοίχο λογικά. Oh my god, μπαίνει μέσα και κάνει flash πιο νωρίς. Και τώρα πεθαίνει. Ανεβαίνουν πάνω, κυνηγάνε τον Kerry. Αυτός φλασάρει μέσα στο tower. Ο Κανάβι θέλει να παίξει κι άλλο. Τον κυνηγάει λίγο ακόμα. Θέλει να κάνει το stun. Το κάνει με το flash. Μπαίνει μέσα στον Kerry. Ένα ακόμα Q μπορεί να είναι αρκετό, αλλά ο Κανάβι το τρέχει. Ο Κανάβι κάνει rundown, κυρίες και κύριοι. Έκανε flash stun μιλή για να σκοτώσει τον Kerry. Υπάρχει κάποιο είδους global taunt. Κοίτα, εδώ πιστεύω ότι φλάσαρε λίγο πιο νωρίς από ό,τι θα έπρεπε ο Doran. Γιατί φλάς στο τέλος κάνει σαν κάνει wall ο άλλος, για να είσαι σίγουρος ότι δεν θα σε πιάσει. Οπότε τιμωρείται, αλλά μετά πραγματικά ο Κανάβι θολώνει. Τα βλέπει όλα λίγο πάρα πολύ σκούρα. Εδώ φοβήθηκε ότι θα φάει electrocute proc μάλλον, γι' αυτό φλάσαρε, γιατί βλέπει και σου λέει ένα ακόμα electrocute proc και πεθαίνω. Ο Zeus το παίζει ωραία, αλλά εδώ αυτό, just let him go. Flash κιόλας. Sí. Παιδιά, πείτε μου ένα κακό support. Αν τον Νίκο λεγόταν... Αν λεγόταν Αλβάρο, μπορεί και να πέθαινε, κατάλαβες. Oh my god, παιδιά, ο Pace κάνει πάρα πολύ damage. Έχει τα δύο αντικείμενα, είναι το καλύτερο spike της Caitlyn αυτό. Όταν φτάσεις στα δύο items όπου έχεις το C44 και το Infinity, αν κάνεις headshot με critical, ο αντίπαλος χάνει το μισό του HP. Είναι από τα πιο δυνατά mid-game spikes στο παιχνίδι. Και τώρα ξεκινάει ο Baron. Ο Κανάβι δεν έχει flash για να μπει μέσα στο pit. Έχει ultimate σε λίγο βέβαια για να κάνει jump. Ενώ πιάνουν τον Ζέκα. Και ο Ζέκα θα πάει ένα ταξίδι στον άλλο κόσμο. Χορηγία από τον τοίχο του Faker. Μπαίνουν πάνω στον Zeus. Τον έχουν κάνει slow. Ο Faker φέρνει στρατιώτες. Και ο Azir απλά πονάει. Η σφαίρα μπορεί να κάνει land πάνω στον Zeus. Και τώρα αυτό είναι απλά ένα αυγό. Έτοιμο να σπάσει για το Πάσχα. Faker, ο Azir σου είναι λίγο τίμιος. Δεν ξέρω. Καλούτσικος φαίνεται με Azir. Το έχει ξαναπαίξει. Χίλια συγγνώμη, Χλέ. Είστε οι πελάτες των T1. Τον πήρε, το λέω εγώ.
Είναι η εμπειρία του jungler, παιδιά. Είναι η εμπειρία του jungler. Δηλαδή εκεί τον είχε πάρει 100%. Μπήκε στο τέλειο σημείο, δεν το πιστεύω. Αν έμπαινε ένα δεύτερο πιο αργά, θα πέθανε. Ένα δεύτερο πιο νωρίς, δεν θα είχε smite range. Μπήκε στο τέλειο σημείο. Είναι τρελό αυτό που έγινε τώρα. Παιδιά, ο Κέρια τι κάνει εκεί, εξηγήστε μου λίγο. Ο Κέρια τι flank είναι αυτό που βρήκε. Και μετά Faker. Παίζει με το Rylai's, οπότε το slow πάνω στον Zeus είναι αρκετό για να μπορέσει να κάνει άπειρο damage και να στακάρει το tempo. Nice, nice. Υπολογίζει το damage, λέει 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ναι. Υπολόγισε το damage. Είναι περίεργο γιατί αν ο jungler όντως παρατηρήσει πόσο damage κάνει στο δευτερόλεπτο, μπορεί να υπολογίσει πότε θέλει να μπει. Ειδικά σε αυτό το επίπεδο. Τώρα δεν ξέρω αν έγινε ακριβώς αυτό ή απλά μπήκε, αλλά πάλι. Αλλάζει κάτι αυτός ο Baron. Νομίζω ότι απλά καθυστερεί το αναπόφευκτο. Απλά σταματάς. Ήταν περίεργο σημείο για να σταματήσει. Γιατί εκεί και ο Paze ήθελε να κάνει Q για να κάνει damage, πέτυχε τον Baron. Και ο Azir για να βαρέσει πρέπει να βαρέσει τον Baron. Σας λέω, μπήκε σε πολύ καλή στιγμή. And the Caitlyn are getting a little bit scarier. It feels like Zeka's really far behind now as well, and the Pantheon also felt very flat early on, so you didn't get all that much value out of it. Το φορσάρουνε, είναι πάνω στον Faker το hook. Κοίτα, αν κάνουν burst στον Honor μπορεί να γίνει κάτι, αλλά ο Honor καητάρει με το ulti πάνω στο tower του Azir. Και ο Azir μια χαρά μπορεί να δώσει πόνο. Ο Zeka για άλλη μια φορά εκτός με την Aurora του, δεν έχει παίξει το καλύτερο game. Και ο Doran θα παίξει πάνω στο stun από τον Pantheon, θα καητάρει με το flash. Παιδιά, όταν λοκάρουν οι T1 είναι πάρα πολύ ωραίο να τους βλέπεις. Γιατί εδώ τώρα έπρεπε να είναι dead. Αλλά φεύγει. Ο Zeka εξαφανίστηκε. Είναι αυτό που λέγαμε, παιδιά. Ο Zeka δυστυχώς έχει καιρό να βρεθεί στο ίδιο επίπεδο με τους top mid laners. Και αυτό είναι ένα από τα προβλήματα τα οποία κυριαρχεί στην Hanwha Life. Ότι flash, stun, flash και από τον Paze. Οπότε Zeus και Paze χωρίς flash και area από το flank δεν έχει το Pop Blossom, σωστά. Δεν έχει Pop Blossom, δεν έχει flash. Πρέπει να προσέχει εδώ ο Κέρια. Αλλάζει σε Caitlyn, καητάρει, αλλά δέχεται το auto attack και τώρα μπορούν να μπουν πάνω του. Παρ' όλα αυτά, ο Honor μπορεί να κάνει πρώτο στο fight. Υπάρχει το ultra, πάλι ταγκάρια πάντα. Το stun από την Anivia είναι perfect, αλλά μετά στο 5v4 που θα πάτε σε C2. Γιατί οι άλλοι δύο έχουν πεθάνει. Οκ, η Anivia έχει τυπεί. Γκούμα. Ο Γκούμα λέει και εγώ έχω τυπεί. Απλά παίρνει 60 δευτερόλεπτα να φτάσει στη βάση. No. Δεν έχει κάνον για σένα. Hello, παιδιά, καλημέρα σε όλους. Σε αυτό το υπέροχο πρωινό. 11:36 το πρωί. Πρώτο game της σειράς για να απολαύσετε τους T1 να κερδίζουνε. Γιατί αυτό το game εμένα μου φαίνεται άχαστο. Καταλήγουμε σε ένα σημείο που η Hanwha Life δεν μπορεί να κλείσει kill για να σώσει τη ζωή της. Δεν μπορεί να πάρει kill. Kanavi's trying to go in deep, just not able to do enough damage. You know, there's no follow-up. It's a Nivea Jhin. Your damage was in Zeka, and he instantly died. And here it's Hanwha on the wrong side of the map, right? There's not really much they can do. Ναι, εδώ θέλουν να πάρουν το tower και μετά νιώσαν ότι μπορούν να φαϊτάρουν, αλλά πάλι ο Κέρια τους έκλεισε. Γιατί οι άλλοι 4 στη T1 ήταν σε άλλη πλευρά, αλλά ο Κέρια ήταν στην σωστή πλευρά για να παίξει το flank. Για να τους βγει από τα πλάγια. Και πάλι ο Κέρια είναι στη σωστή πλευρά για να πιάσει την ομάδα των Hanwha Life. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό κάθε φορά. Δεν καταλαβαίνω. Πώς ακριβώς βρίσκεται πάντα στο σωστό σημείο με την ομάδα του να έρχεται δεύτερη, αλλά αυτός να έχει βρει το μεγάλο play. Τώρα εδώ λογικά θα πεθάνεις. Δεν έχεις flash. Το έχεις κάψει πριν και θα πέσεις κάτω. Ο Honor όμως κλείνει και μετά ο Faker μπαίνει πάρα πολύ deep. Αν είχε στάνο, Kanavi μπορούσε να πάρει το kill, όμως κάνει flash μέσα ο Faker και μετά με στρατιώτες μπορεί να πάρει 2 και 3 χωρίς να πέσει κάτω. Εντάξει, θα πέσει κάτω, είπαμε. Αλλά πήρε 3 kills για τα προβλήματά του. 3 ολόκληρους παίκτες της Hanwha Life μόνο και μόνο για να σκοτώσουν αυτόν
Ένας Azir που δείτε το build του, νιώθω πως ο Faker κάνει παραπάνω damage με Azir. Γιατί παίζει Rylai's δεύτερο. Παίζει την ασπίδα, δηλαδή defensive, ψηλο-defensive item, τρίτο. Πάλι είναι εξαιρετικός. Αν βλέπετε εδώ κέρια. Οπα. Λοιπόν, τι πρόγραμμα έχουμε στο leg, θα σας πούμε στο break. Τώρα έχουμε game. Αλλά εδώ βλέπετε, δείτε τι damage κάνει ο Faker. Φλασάρει και το stun, συνεχίζει να παίζει damage μέχρι το τέλος της ζωής του. Και ο Zeus οριακά σκοτώνει, θα μπορούσαν να έχουν φύγει χωρίς καν να έχουν πάρει αυτό το kill. Ο Zeus πήρε πάρα πολύ gold, γιατί είναι 1200 gold μπροστά από τον αντίπαλό του. Ο μόνος παίκτης στην ομάδα του που είναι μπροστά, γιατί όλοι οι υπόλοιποι, εκτός από το support είναι 2000 πίσω και το support είναι 1300 gold πίσω. Και μετά ο Zeus. Oh my god, τι έπαιξε! Είναι καλός ο Zeus, ρε φίλε, δείτε. Θα πεθάνει ο Faker. Γύρισε να κάνει τείχο για να κόψει το ulti της Caitlyn. Θα πεθάνει, αλλά του δίνω τα σπέκια γιατί μας δείχνει ότι μπορεί να παίξει άλλο ένα pick σε top επίπεδο. 4v4 το fight, χωρίς να υπάρχει ο Faker. Μπαίνει μέσα ο Zeka, δεν υπάρχει damage, δεν έχει και το ulti για να μπορέσει να ρίξει την μπαζούκα. Ενώ ο Keria μπαίνει μέσα, φλασάρει και πιάνει τον Guma. Και ο Guma λέει: μου λείπει αυτό το support. Μου λείπει αυτό το support. Μπορεί πάλι πάνω του και ο Doran πρέπει να τον καρφώνει. Θα πεθάνει βέβαια για να σκοτώσει το αντίπαλο AD Carry. Στο ένας για έναν. Και ο Zeka νομίζω το πρόβλημά του είναι ότι δεν μπορεί να σκοτώσει πια τα minions. Όχι τα champions. Τα minions. And the damage that was available there, as we're going to go all the way back here to the pick on the Zeus. You said it's just one champion, and then I was going to say it's just 0 champion. He does interrupt Hayes' ult, which is very cool. But then down he goes. Going back to this play here in the mid lane. Για να δούμε πως πέθανε. Του φλάσαρε κάποιος εδώ. Α, τον πέτυχαν οι σφαίρες, Τις έχει από πολύ μακριά. Και εδώ ο Keria έχει την αυτοπεποίθηση. Να πηδήξει μέσα, να πιάσει τον Guma Pop Blossom στον αέρα. Ενώ πάλι ο Faker δέχεται λίγη πίεση στο live. Αλλά είναι εντάξει. Αυτό είναι Soul, έτσι, ναι. Είναι η Zen Soul. Καλό είναι πάνω στο Zinzao, δεν είναι το καλύτερο των καλύτερων, γιατί οι άλλοι έχουν all-in. Αλλά και το λίγο sustain που θα δώσει δεν νομίζω να τους παραπονεθούν γι' αυτό. Πάλι μπαίνουν πάνω στον Honor. Οκ, και να τον σκοτώσεις του παίρνεις το GA για τώρα, και από ό,τι φαίνεται ούτε αυτό μπορείς να κάνεις. Φλασάρει μέσα ο Honor. Ήθελε να πάρει το knock-up. Το stun από τον το stun από το Zeus, γιατί ήρθε τόσο νωρίς. Τώρα ο Zeus πρέπει να κάνει flash και μετά μπαίνει μέσα ο Zeka, κάνει ping-pong μπαλάκι για να φύγει μακριά και ξεφεύγει κάπως, αλλά ο Pace ανοίγει το ulti, ο Delight τον μπλοκάρει. Περίεργο fight, εδώ έπρεπε να είναι ace. Έπρεπε να είναι 150% ace για την ομάδα των T1, αλλά ξεφεύγουν όλοι με υπερβολικά χαμηλές μπάρες. Ο Faker απλά κάθεται και τα τανκάρει όλα, λέει I'd win. Κι άλλο hook. Να πω κάτι, ο Delight τα hook τα πετυχαίνει. Το θέμα είναι ότι όλα τα hook δεν είναι ίδια. Λοιπόν, chat, το game γυρνάει, ναι ή όχι? Έτσι πως το βλέπετε, με τον Κανάβι να είναι 2-8 με σπασμένα πόδια. Τον Delight να παίζει Nautilus, να βρίσκει τα hooks, αλλά να μην μπορεί να βρει απαραίτητα τα σωστά hooks. Έναν Zeus 19 level, έτσι. Εδώ ο Zeus που έκανε stun, θέλω να δω. Έκανε stun για τον Faker. Okay. Χάσαν το kill. Το χάσαν κατευθείαν το kill και μετά ο Zeka δείτε πως ρίσκαρε για να παίξει το fight. Ότι η Ζία από εδώ είναι θαύμα. Κανάβι. Θα πάρουνε kill εδώ λογικά. Ο Keria δεν μπορεί να ξεφύγει. Κανάβι instant ulti. Δεν έχει ulti, την είχε κάνει πιο πριν. Ο Zeka προσπαθεί να παίξει λίγο τερματοφύλακας, να πιάσει μερικά spells από την αντίπαλη ομάδα.
Αλλά θα καταλήξουν να παίρνουν έναν κέρια για να χάσουν τον Baron. Ο Baron θα έχει τελειώσει μέχρι να βγει ο Elder. Όπου είναι καλά νέα για αυτούς, αν δεν έχουν χάσει μέχρι τότε. Γιατί πολύ πιθανό να χάσουν μέχρι να βγει ο Elder. Αλλά τουλάχιστον τα objectives για αυτούς δεν θα είναι στο ίδιο χρονικό διάστημα. Αν δούμε πάλι τα items, η μεγάλη διαφορά είναι ξεκάθαρα στο AD Carry, όπου ο Pace είναι 5-0-10 και προηγείται με ολόκληρο αντικείμενο πάνω στον αντίπαλό του. Ένα ολόκληρο item. Και στο jungle, ο Pantheon δεν έχει GA. Ο άλλος έχει GA και έχει βγάλει και extra magic resist για να μην τρώει burst. Και ο Pantheon δεν έχει GA, ο Kanavi είναι 3-8. Ο Monkunavi. Η Ανίβια πηγαίνει καπελάκι, Crypt Bloom είχε βγάλει. Ο Γκούμα ποιος είναι? Το καλύτερο AD carry. Λοιπόν, θα μπορούσαν να έχουν πάρει flash εδώ. Ο Zeus προσπαθεί να παίξει στο range του Faker ώστε να μην φάει στρατιώτες, αλλά να πάρει το wave. Τον λυπάμαι τον Zeus, είναι πραγματικά one man army σε αυτό το game. Wow. Ulti Pantheon πρέπει να έρθει εδώ. Αν δεν έρθει Ulti Pantheon δεν τον σκοτώνουν ποτέ. Και χωρίς flash δεν τον σκότωναν. Κάνε flash ulti για να πάρουν το flash από τον Doran. Ένα play το οποίο νιώσανε ανάγκη να κάνουν, γιατί αν σκότωναν έναν σταματούσαν το push εδώ. Παιδιά, έρχεται. Μην ρωτήσετε τι, απλά δεχτείτε ότι έρχεται. Το κοιτάει, το κοιτάει, το κοιτάει, το κοιτάει, το κοιτάει. Τώρα αν δεν έχει flash, GA κάτω. Βέβαια τα towers του δέχονται μερικές σφαίρες. Μπρει μέσα ο Κέρια, 3-man stun. Faker περιμένει στο side, βαράει με στρατιώτες, μπρει μέσα. Κάνει ζώνη, εντάξει, άλλο περίμενα. Τσατάκυρο, άλλο περίμενα, τρώει hook κάτω από το tower. Ο Γκουμαγιούσι κάνει ulti. Μπρο, αυτό το Jin είναι useless. Αλλάξτε τον Jin με Jinx. Και η Jinx έχει πάρει pentakills σε αυτό το fight. Ο Jin απλά ανοίγει μία ulti, πετάει δύο σφαίρες, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Εξυψώνεται ο Pantheon, πέφτει κάτω για να πάρει τίποτα. Προσπαθεί να σταματήσει το wave όσο ο Pace κάνει check πάνω στο ultimate του Zeus. Ο Zeus πετάει το stun, πετυχαίνει και τον αντίπαλό του για να πάρει το kill. Βέβαια, πιάνεται και πέφτει σε αυγό. Ήτανε everything diff εκτός από top. Άρε, παιδιά, πάλι. Faker! Θα πιω μαζί σου, λεβέντη μου, θα πιω μαζί σου. Εδώ ο Γκούμα μπορεί να βγάλει τα πιο κλασικά του picks. Να βλέπετε, κάνουν ban Orianna από το red side. Ενώ εδώ θα μπορούσαν να φορσάρουν Orianna first pick. Αλλά δεν το θέλουν αυτό. Τη βγάζουν εκτός. Και κοιτάνε για βάρους. Είναι βάρους ban as first pick, Seraphine first pick. Πώς το βλέπετε? Είναι as ban τελικά και βάρους open. Οπότε πάνε με αυτή την τακτική. Βγάζουν το as Seraphine αλλά αφήνουν το βάρους. Αλλά είναι βάρους Γκουμαγιούσι. Οπότε το βάρους Γκουμαγιούσι κρατάει μία παραπάνω υπόσταση από τα υπόλοιπα. Θα δούμε. Η κάμερα είναι πάνω του, θα πάνε για Jarvan. Οκ, μπορεί να θέλουν να το παίξουν πιο μετά, οπότε παίρνουν τον Jarvan. Θα τους λένε αν πάτε εσείς βάρους, τουλάχιστον έχουμε τον Jarvan, θα παίξουμε κανένα βάρους σε MEF, το οποίο έχουμε κάνει και στο παρελθόν. Σαν παίκτες. Όχι, δεν ξέρω αν το έχουμε κάνει σαν ομάδα. Αν δεν το πάρετε, το παίρνουμε μετά. Ακόμα επειδή είναι ο παίκτης, νιώθω πως το βάρος είναι ψηλά. That's kind of the state of the top lane where it's like, yeah, we gotta get something blindable for the top lane. Yeah, everything that is safe and blindable is what you have questions. Ναι, κάτι δεν το βλέπεις, γιατί αυτό σπάει πάρα πολύ το υπόλοιπο draft. Και γιατί σπάει το draft, γιατί βλέπετε ότι εδώ αν πάρουνε θα το λοκάρει.
Look it! Listen. Παίρνουνε Nar Listen πρώτο rotation. Δεν μπορούν να το κάνουν bot. Και εδώ η Hanwha Life έχει την επιλογή αυτό ακριβώς. Να πάρει bot χωρίς να τιμωρηθεί απαραίτητα για τον bot που θα πάρει. Γιατί οι άλλοι δεν μπορούν να το κάνουν δύο champions. Αυτό είναι το πρόβλημα με το να πας και να κάνεις ένα μεγάλο mismatch από νωρίς στο draft. Και να τη Yunara Lulu. Και σας λέω, πήρανε Yunara Lulu επειδή οι άλλοι δεν πήρανε bot. Γιατί εδώ μπορείς να πάρεις το AD carry που θες για να βγάλεις το lane, μπορείς να πάρεις το support που θες για να κάνεις counter, δεν μπορείς να πάρεις και τα δύο για να τιμωρήσεις full το Yunara Lulu. Οπότε πρέπει να επιλέξεις πού θες να καταλήξεις. Δεν παίζουν Jinx, Lulu, Kog, Lulu. Νομίζω πως το laning phase της Yunara και το mid game της ειδικά, γιατί η Yunara σπαϊκάρει πιο νωρίς από αυτά τα champions. Ο Kog είναι πολύ mobile. Δεν παίρνουν τίποτα. Κάνουν full all-in στο γεγονός ότι η μία ομάδα πήρε bot. Δεν μπορώ να τιμωρήσω τον bot, ρε φίλε. Δεν μπορώ να πάρω τον duo που θέλω. Οπότε ας κάνουν ban. Τους πειράζει ο Varus, τους πειράζει ο Ezreal, τους πειράζει η Nami, τους πειράζει οποιοδήποτε άλλο pick. Μπορεί να φύγει. Και τουλάχιστον έχουν πάρει Lee Sin, Annie, Nar για το top side. Οπότε έχουν ένα full blindable top. Όπου μπορεί να φύγουν κακά matchups για αυτό το blindable top. Γάλιο με Jarvan, μ' αρέσει. Θα πήγαιναν καναγκάλιο Καμίλ, παιδιά, και θα τους έστελναν στον άλλο κόσμο, να ξέρετε. Και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να βλέπετε βγάλανε Κόρκι που νιώθουν ότι θα τους πιέσει. Και Kennen. Και Kennen για να μην παίξει Kennen ο Zeus πάνω στον Nar. Οπότε τριμάρουν το top champion pool. Ενώ οι άλλοι μπορούν να συνεχίσουν. Επειδή βγάλανε Κόρκι δεν θα βγάλουν Nami, αλλά θα βγάλουν θα βγάλουν Aphelios. Ενδιαφέρον. Πραγματικά. Ωραίο draft, μου αρέσει. Μου αρέσει αυτό το draft. Εσείς το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρεις κάτι, μήπως και πιέσεις το Yunara Lulu. Δεν νομίζω ότι η επιλογή του να μην τους πιέσεις υπάρχει, γιατί αν σκεϊλάρουνε στο comp που βλέπω, θα έχουν πάρα πολύ καλό value. Γιατί η Yunara δεν ξέρω καν αν παίξει cleanse, αλλά επειδή έχει Lulu πίσω, θα την προστατεύσει από την Annie, θα τη δίνει ασπίδες, θα τη δίνει Mikaels, θα τη βγάζει εύκολα από εκεί. Μπαίνει μέσα ο Lee Sin, θα τρώει Polymorph, μπαίνει μέσα ο Ionar, τρώει Polymorph. Λοκάρουνε Lucian, σου λένε ότι θα πάνε Lucian Nami λογικά, ενώ ο Ζέκας κάνει over το Akali. Γιάσουο! Γιάσουο! Αν δεν είσαι κόταλο καρέ το Zeus. Zeus, αν πάρεις Κασάντε, το ορκίζομαι, φίλε. Αν πάρεις Κασάντε, δεν θα σε συγχωρήσω ποτέ. Δεν σου κάνω πλάκα. Πάρε Γιάσουο. Do it. Vayne! Vayne! Βρω, τι βλέπουμε, το LCK έχει γίνει hype! Και Nami, εννοείται Nami. Μα αν έπαιρνες Γιάσουο, σταματούσες και το Nami, γι' αυτό το Γιάσου ήταν καλό εδώ. Μπράβο! Και είναι η καλύτερη ομάδα, υπάρχει κάποια αμφιβολία γι' αυτό? Λοιπόν, το θέμα τώρα με τη T1 ποιο είναι? Αν η T1, νιώθω τώρα εγώ, μείνει even σε αυτό το παιχνίδι, θα χάσει. Το μόνο play που έχει η T1 αργότερα είναι να πατάει ευθεία τα ultis. Δηλαδή, ο Lucian να μπαίνει μέσα με το Culling, η Annie να φλασάρει για να κάνει αρκούδα και αν σκοτώσεις δύο άτομα, μπορεί να κερδίσεις. Αλλά αν δούμε το fight, το πώς παίζεται αργότερα, η Vayne θα είναι τέρας. Έχουν Lulu, όπου η Lulu μπορεί να παίξει με δύο άτομα μέσα στο teamfight. Εσύ τώρα κάνεις all-in και σκοτώνεις τον Gumayusi. Η Lulu αλλάζει target και παίζει με το Zeus. Και το πρόβλημά σου είναι ακόμα μεγάλο. Η Ταλίγια είναι ωραίο pick γιατί μπορεί να κόψει τον dash του Lucian, τον dash του Lee Sin, τον dash του Nar. Έχεις πάρα πολύ κόψιμο.
Θα δούμε. Και γι' αυτό θέλω να δω λίγο πίεση, ειδικά από το Λυσίν Άννη στο level 6. Θέλω να τους δω να κινούνται κάπως επιθετικά, να βγάζουν πράγματα. Στο bot παίζουν trades εννοείται όταν υπάρχουν δύο range supports και παλεύεις για το ποιος θα πάρει τα levels, για το ποιος θα έχει τον πρώτο λόγο στο lane. Θα υπάρξει πάρα πολύ ξύλο. Κάθε minion θα γίνει contest. Γιατί πατάνε τα Sams level 1. Γιατί όχι. Έχει μικρό cooldown, έχεις παίξει το trade, σώζεις damage, κρατιέσαι στο lane πιο healthy και επειδή έχει τόσο μικρό cooldown το summoner θα το έχεις για όταν το ξαναχρειαστείς. Το πρώτο wave, το level 2 στο bot, είναι το πιο σημαντικό level. Γιατί όποιος το πάρει πρώτος είναι αυτός που θα ελέγξει το lane για το επόμενο ένα λεπτό. Άρα δεν μπορείς να το αφήσεις να το πάρει άλλη ομάδα και να μείνεις low σε HP. Θα σε πιέσουν απίστευτα. Είναι το competitive bot lane, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί δεν παίζουν AFK, παίζουν πάντα ξύλο. Βλέπετε τώρα, εδώ η Yunara κατάφερε να πάρει το push. Ο Keria είναι low παρότι έχει κάνει το heal και ο Keria είναι το target, το έχει ο Γκούμα, το phase. Έχει το barrier. Αλλά θα χιλάρουνε. Και εδώ αν είσαι το Yunara Lulu πρέπει να νιώθεις ευτυχισμένος. Για αρχή, μπορείς να πας back, να πάρεις το call. Λύση κάναμε πως δεν θα το δούμε αυτό, πως δεν το είδαμε αυτό. Και ο Zeus έχει κάνει καλή δουλίτσα στο top. Καταλαβαίνει πως είναι πάνω ο Λυσίν μέχρι να πάρει σίγουρο info. Γιατί τώρα τι γίνεται. Βλέπουνε ότι τα Raptors βγαίνουνε. Οπότε μόλις δουν τον Λυσίν στα Raptors, θα δείτε ότι η Vayne θα κλικάρει πάλι μπροστά μετά. Έχουμε ήδη κάποια pings, τον βλέπουνε, οπότε τώρα η Vayne δείτε από εκεί που έπαιζε πίσω. Οπ! Είμαι πάλι μέσα στα μούτρα σου. Επειδή γίνεται αυτό, εγώ θα έλεγα ότι ξέρεις τώρα ότι έχουν ward στα Raptors μου. Η Vayne μόλις πήγα στα Raptors, ρε φίλε, ξεκίνησε να παίζει aggressive, οπότε το info μπορεί να είναι ότι έχουν ward στα Raptors μου, άρα ο Jarvan έχει βάλει ward, άρα έκανε recall, άρα ο Jarvan είναι top κατευθείαν. Δηλαδή, αυτόματα το ένα συνδέεται με το άλλο. Αλλά και ο Owner κάνει βόλτες πάνω από το μπορτάκι. Υπάρχει περίπτωση ο Zeus να γυρίσει ποτέ στην D1. Jim, υπάρχει περίπτωση εσύ να γυρίσεις ποτέ στην πρώην σου. Το έγραψε ο Κρίτσι ήδη. Είναι κάπως έτσι. Οι άλλοι γράψανε ναι. Βας. Ζέκα υπάρχει kill pressure εδώ. Με το ωραίο σου κόμπο υπάρχει. Δεν πέτυχε stun, αλλά νομίζω ότι πάλι ο Doran κινδυνεύει εδώ γιατί θέλει λίγο ακόμα damage για να πέσει. Auto attack, flash και μετά μπορούν να πάρουν first blood. Περίεργα παιγμένο, αλλά αρκετά καλό στο να πάρουν το kill και ο Faker εδώ σκέφτεται να φλασάρω ή όχι, γιατί η κατάσταση δεν είναι πάρα πολύ καλή για μένα. Έχει ακόμα το flash του ο Zeus, έχει ακόμα combo ο Ζέκα και αν μπω με το flash και πιαστώ είμαι dead, οπότε είναι first blood. Δεν είναι έτσι ανάλογα τα λεφτά, είναι XD τα λεφτά. Οι T1s έχουν κάνει ήδη disrespect μια φορά, θα γυρίσει στην ομάδα που έχει κάνει disrespect μια φορά που έκανε low ball. Θα πας και θα τους πεις θέλω να γυρίσω. Keria είσαι μόνος σου. Ωραίο flash, classic Keria, συνεχίζουν το dive. Ο Delight κρατούσε το άγκρο, κατεβαίνει κάτω τώρα και ο Πετροβόλος Ζέκα. Ένα Ζέκα που φαίνεται πολύ πιο ζεστό σε αυτό το game. Ο Page κάνει flash πάνω στις πέτρες. Ο Ζέκα μπορεί να ζήσει, ο Keria θα τα δει όλα λίγο ανάποδα. Και επιτέλους ρε φίλε, βλέπουμε έναν ταλίγια παίκτη να παίζει το ταλίγια σωστά και ο Faker. Ο Ζέκα είναι kills, assists, φεύγω και ο Faker είναι να πάρω το wave. Είναι πάντα δεύτερος. Γιατί έτσι παίζει τη ταλίγια. Μπράβο στον Ζέκα, όπου σήμερα δημιουργεί με το ταλίγια του. 2 στα 2 plays, βάζει την ομάδα του μπροστά, γιατί αυτός χαρίζει τα kills. Double kill για τον Γκου Μαγιούσι. 600 gold μπροστά σε αυτό το matchup. Happy noises. Η Vayne είναι 500G μπροστά, έχοντας πάρει Cal. Παιδιά, σας παρακαλώ, μπορεί το top meta να συνεχίσει να είναι τόσο counter pick heavy.
Όλο το season άλλαξε ώστε οι παίκτες να μην μπορούν να κάνουν πια lane swaps. Που σημαίνει πως το counter pick τιμωρείται ακόμα παραπάνω. Μπορούν όλοι να γίνουν counter pick heavy top laners. Όπως κάνει και ο Νακ στο LEC, γι' αυτό τον πάω πάρα πολύ τον Νακ. Τρώνε dive. Σε πόσο έχουν 6? Παιδιά, ο Delight παίζει να πάρει 6 στο wave. Όχι, όχι. Όχι, αλλά δεν μπορούν να κάνουν dive. Το wave δεν κρασάρει. Και τώρα θα πάρει 6 όντως ο Delight. First strike ο Lucian. Γιατί στο μυαλό σου πιστεύεις πως έχεις τον πρώτο λόγο όταν παίζεις ξύλο. Ότι μπορείς να κάνεις dash και να abusάρεις το first strike και να πάρεις gold στην αρχή. Αλλά τώρα το first strike θα μεταφραστεί σε ένα πολύ πιο late game rune. Όπου όταν ο Lucian έχει 3 items και πάνω, θα ανοίγει το ulti του μαζί με τον buff της Nami και θα κάνει υπερβολικά πολύ damage στην αντίπαλη ομάδα. Ο Nar μου είναι 23 CS πίσω και τρώει zone από τη Vayne και δεν έχει teleport και θα χάσει κι άλλα CS. Oh, we're just gonna get excited about this graph. Yeah. But yeah, it does feel like, you know, as what it was saying in the pre-show, like, there's really just not a lot of blind picks nowadays, and so you just get punished so hard, and Μ' αρέσει. Μ' αρέσει γιατί έχουμε καιρό να δούμε το top lane να έχει τόση σημασία και να βλέπουμε top laners. Γιατί τι βλέπαμε, ρε φίλε, είχαμε βαρεθεί να βλέπουμε Cassandra, Rumble. Oh, nice, το παίζουν σαν να είναι οι BFX. Ωραίο play, είναι στακαρισμένος ο Γκούμα, μπαίνει μέσα ένα ακόμα auto, μπορεί να πάρει το kill, αλλά το barrier τον σταματάει. Ο Γκούμα μένει low, αλλά ο Pace φεύγει με τα σωληνάκια από το bot lane. Με χαμένο wave, με χαμένο support και ένα χαμένο lane πια. Οι Hanwha Life φαίνονται εξαιρετικοί, είναι η ιδέα μου. Αν οι Hanwha Life, αυτό είναι το game που μπορούν να παίξουν όντως. Φαίνονται εξαιρετικοί. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Αυτοπεποίθηση, plays, πολύ καλό κυνήγι. Τους έδωσαν στο draft. Κοίτα, τους το έδωσαν στο draft γιατί είπαμε ότι το Anili Sin έχει πολύ καλό level 6 spike. Το Anili Sin μπορεί να παίρνει full price και να κυνηγάει παντού γιατί το 2v2 τους δεν ματσάρεται εύκολα. Αλλά έχασαν το bot lane, έχασαν το top lane. Ο Zeka έπαιξε εξαιρετικά στην αρχή, έκανε outroam τον Faker. Είναι και λίγο ότι το ατομικό παιχνίδι τους αυτή τη στιγμή είναι πολύ ψηλό. Κέρια πριν δεν φλάσαρε, όχι, είναι μόνο ο Γκούμα φλάσαρε. Θα δούμε. Μπορεί και να μην το συνεχίσουν έτσι. Μπορεί να δούμε κάποιο μεγάλο mid-game fight από την T1 όπου μπορεί να κάνει θαύματα. Γιατί εντάξει, δεν είναι ότι δεν έχουμε δει, ρε φίλε. Έχουμε δει άπειρα fights από την T1 που κάνουν θαύματα. Honor στο level 8. Τουλάχιστον κάνει power farm, αλλά δεν έχει βρει τα ganks. Είναι μπροστά στο XP, πίσω στο gold. Και σίγουρα πίσω σε value, αλλά αυτό που σε ενοχλεί είναι αυτό που βλέπεις τώρα. Αυτή η κατάσταση στο bot είναι κάτι που δεν μπορείς να συγχωρήσεις. Και αυτό, δηλαδή εδώ για αυτό που είπε για τον draft, το δέχομαι γιατί ανάγκασες να πας στο bot lane σου με αυτή την έννοια. Ανάγκασες να πας στο bot lane σου στη δεύτερη επιλογή. Εδώ ο Zeus, αν ζήσει θα του δώσω 5 ευρώ. Έρχεται ο Jarvan. Έρχεται ο Jarvan, αλλά όχι αρκετά κοντά, το έπαιξε ωραία ο Honor. Σωστά τα cooldowns για να πάρουν το kill. Οπότε τουλάχιστον θα βοηθήσει λίγο με την πίεση στο top lane η οποία έχει δημιουργηθεί και εκεί είχαμε 20 CS διαφορά. Faker. Εδώ μπορούν να παίξουν έτσι επιθετικά γιατί ξέρουν ότι ο Faker δεν έχει αρκούδα. Τους έχει πει ότι ο Zeka ότι έκανε αρκούδα στο mid, οπότε δεν έχει το cooldown. Ωραίο play από τον Doran εδώ, το ότι βρίσκει το knockback είναι το πιο κρίσιμο play το οποίο μπορούσε να βρει. Γιατί αφήνει αρκετά low τον Zeus με τον Honor να μπορεί να αρπάξει το kill. Αν ο Zeus εδώ είχε παραπάνω HP και μπορούσε να ζήσει, ο Jarvan θα ερχόταν, θα είχαμε play, ενώ από την άλλη ο Γκούμα καβαλάει το κύμα περί πάνω του Honor και ο Lee Sin αρχίζει τη δημιουργία και αυτός. Ο Delight μπλοκάρει όσο παραπάνω πράγματα μπορεί και μετά φλασάρει μακριά, ενώ το πετυχαίνει το Sonic Wave. Και τι λέγαμε, ότι οι T1 μερικές φορές βρίσκουν αυτά τα mid-game fights. Θα το πω σαν fight, αλλά θα το πω σαν δώρο. Και να σας πω κάτι, αυτό είναι το jungle roll. Εγώ έχω κάνει τα σχόλιά μου για το jungle roll. Ο ένας jungler τρέχει όλο το early game, κάνει dive στο bot, κάνει gank δεξιά και αριστερά.
μαζί με το mid. Ο άλλος jungler κάνει power farm για 10 λεπτά και μέσα σε 1 λεπτό όλη scene είναι μπροστά από τον Jarvan. 1 level μπροστά, 500 gold μπροστά. Μέσα σε 1 λεπτό επειδή έκανε power farm στην αρχή. Γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να βγάλεις plays όταν έχεις ήδη πράγματα. Γιατί τώρα όλη scene έχει item, φίλε, έχει gold, έχει levels, μπορεί να βγάλει το play. Παρά να το φορσάρει στην αρχή και να μην βγει, αλλά Κανάβι. Κανάβι εδώ πάει να το γλεντήσει. Γυρνάει να βαρέσει το auto-attack, παίρνει λίγο heal. Αλλά έχουν ένα μικρό θεματάκι. Εδώ γυρνάνε πάνω σε αυτούς. Ο Keria δεν έχει flash, το ξέρουνε. Ice bubble. Ωραίο swap. Ωραίο swap γιατί έχουν voids. Δεν θα πάρουν το πρώτο tower, right? Μπορούν. Υπάρχει κόσμος που παίρνουν το πρώτο tower. Υπάρχει, ξαναλέω, έχουν 3 voids. Όχι. Όχι, όχι. Ναι. Ναι. Owner! Με τη μεγάλη κλωτσιά αρχίζουμε το jungle gap. Αρχίζουμε τα jungle gap τραγούδι, θα πάρουν και tower στο top γιατί το game είναι even. Το game ήταν 3.000 gold διαφορά και τώρα είναι even. Μα έτσι παίζεται το comp τους, μπράβο. Τώρα είναι που πρέπει να αποπάρουν. Το ότι είχαν μείνει πίσω και το κατάφεραν λέει πάρα πολλά για την T1. Αλλά δεν έχουν κερδίσει ακόμα. Δεν έχουν φύγει από τα δύσκολα γιατί τώρα πρέπει να δημιουργήσουν lead. Κάτι που δεν έχουν κάνει σε όλο το game. Οκ, πήρες gold, επέστρεψες στο παιχνίδι, βοήθησες τον bot lane σου να κλείσει λίγο το gap. Τώρα ήρθε η ώρα να δημιουργήσεις ένα gap δικό σου. Γιατί το χρονόμετρο, για μένα τουλάχιστον, δεν είναι με το μέρος σου. Ωραίος όμως, πάρα πολύ ωραίος. And Kanavi was there, which explains why Zeka was playing so aggressively for the pick. But μάγκες μου, ο Zeus, γιατί πάει κανονικό build και δεν πάει τις περιεργίες που πήγαιναν οι άλλοι. At least Life Esports will say, well, we got the first couple of drakes, and it's not going to be Ocean Soul this time, as the Ocean Drake was first. I'll have to wait and see what it is. Το λες, σαν το λέτε. Όχι, εντάξει. Το tower ακόμα στέκεται, ο Zeus θέλει να πάει πίσω. Δεν ξέρω αν περίμενε επειδή είχε το item ή όχι. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν το είχε, περπατάει για να πάρει το wave, δεν υπάρχει tower στο top. Και η παρουσία του Κανάβη στο bot lane σίγουρα διώχνει μακριά την υπόλοιπη ομάδα. Παιδιά, το jungle gap είναι τεράστιο. Οκ, μπορούμε να το παραδεχτούμε αυτό. Το jungle gap αυτή τη στιγμή είναι 1,5 level και 1000 gold. Jarvan σε Lee. Ο Jarvan δεν έχει βγάλει το value σε αυτό το παιχνίδι. Δεν έχει τιμωρήσει κανέναν παίκτη ο οποίος είναι immobile. Δεν έχει κάνει τίποτα. Βαρύ play αυτό. He does have flash, and let's see if he can get out of the rocks. Yeah, he's just gonna flash away from that one as the Okay, owner. That one, Zeka, he is going to get kicked away. Το παίζει, το jungle gap. Προσπαθεί να παίξουν το fight, αλλά μετά έρχονται οι ενισχύσεις, το κύμα, το teleport και μετά ο Keria με το bubble δεν το πετυχαίνει βέβαια. Άρε, owner, παιχταράς. Ζέκα ξεκίνησε τις τρολιές. Ζέκα ξεκίνησε το περπατητό. 4-0 owner. Μπαίνει μέσα, τους βλέπει σε 3, δεν φοβάται τίποτα. Κλωτσάει για να κάνει damage. Πραγματικά όμορφο leasing performance από τον jungler της T1. Και συνεχίζει να μεγαλώνει το lead για τον εαυτό του, γιατί ο ίδιος είναι 1500 gold μπροστά, όσο ο Γιάννης είναι 14 μήνες sub στο κανάλι. Που είσαι Γιαννάρα! Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό τους 14 μήνες. Και αυτό το play για σένα. Για σένα. Οκ, η Vayne ακόμα θέλει χρόνο. Η Vayne θέλει ακόμα 3 levels και 1,5 item. Κάτι τέτοιο. Δεν έχει καν αντικείμενο. Οπ, να το ulti του Lucian. Ο Pace πως είναι κάτω, είχανε πολύ κακό laning phase. Όι! Κούμα.
Να χάσουνε. Να χάσουνε, φίλε, αφού τρώνε gap. Αφού εδώ πέρα το ψάρι μου, οπ! Πετάει μια πανέ, παιδιά, αυτή η μπούμπλα ήταν 10 στα 10, γιατί εδώ αν ο Γκούμα είχε τα reactions να παίξει γύρω από την μπούμπλα, θα τους είχαν κερδίσει στο 2v2. Έχουν παραπάνω items, παραπάνω gold και είχε τη Λούλου δίπλα. Αλλά από ό,τι φαίνεται ο Κέρια σμερφάρει για άλλη μια φορά. Γιατί εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν summoners για όλους εκτός από το flash του Κέρια από ό,τι βλέπω από κάτω. Μπαίνει μέσα και παπ, το bubble είναι πάνω στο animation του W. Και ο Γκούμα δεν φλασάρει νωρίς, οπότε μετά ο Paze ακολουθεί, σκοτώνει και το HP του δεν είναι καν τόσο low. Το HP του ήταν σε σημείο που μπορούσε να φαϊτάρει ακόμα. Η διαφορά στο bot ήταν 1600 gold. Όλης έπεσε στα 300. Ωρε. Όλης έχασες όλο το gold lead σου. Μάγκες, θα το πω. Όταν βλέπεις τέτοια games να πηγαίνουν στα 3.000-4.000 gold lead πριν το 10, λες ότι τελείωσε. Και εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο turnaround. Ο Lucian καλό build θα πω, γιατί παίζεις versus Lulu. Και ο Lucian λειτουργεί με αυτά τα αντικείμενα κάπως. Έτσι κι αλλιώς με το ult σου θες να παίξεις, penetration σου δίνει. Κάνουν all-in πάνω στον Zeus, μένει πάρα πολύ low. Ντέτζε! Γιατί η Lulu, η ασπίδα του Jarvan, η ασπίδα της Ταλίγια, το barrier, όλα αυτά είναι useless. Μόλις ανοίξεις το ulti δεν μπορούν να σου κάνουν protect. Πρέπει να φάνε το damage. Βλέπετε, δείτε τι damage κάνει ο Lucian. Nice, ο Honor περιβγαίνει και της λέει τι scene στο Game 2 και να κάνει θαύματα. Παίξτε κι άλλο Λυσίν. Παίξτε κι άλλο Λυσίν. Βέβαια τον Κανάβι δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν μπορεί να λειτουργήσει εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι παίζει με αυτή την ομάδα. Ξεκίνησε καλά το game, μετά έμεινε άπραγος και η απραγία του σίγουρα πληρώνεται. Ενώ στο top lane είδα καλά, ο Doran είναι 1000 gold μπροστά, 900 gold. Δεν θα μπορούσε να φύγει. Αλλά είναι ο Zeus. Ναι, εγώ σας λέω για άλλη μια φορά. Βλέπετε και από competitive μεγάλο League of Legends πώς παίζετε το game. Οκ, καταλαβαίνω ότι έφαγες dive, αδερφέ μου, αλλά παίζω jungle, είμαι 1,5 level μπροστά και έχω αντικείμενο πάνω του. Θα σε βοηθήσω, όταν έρθει η ώρα θα σε βοηθήσω. Μπορείς απλά να μην χάσεις 0-10 το lane. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είναι ο πρώτος τους, δεν θα πάρει soul point η Hanwha Life. Οπότε τώρα η Hanwha, παιδιά, ο Zeus γίνεται να έχει ένα item στο 20. Τι έχει πάει λάθος για τον Zeus? Ένα item στο 20. That's the thing about the nameplate sound thing for HLE is you were talking about all the different styles they have with all the different players coming from many different directions. Like, είναι φτωχός. It's not quite a super team, but they have so much experience and so many strong players, and yet, you know, there was a lot of hope for them with their 2-0 win over Bro. Στρέφει για Vayne top. Ο Zeus ήταν μπροστά 30 CS, έχει μείνει 155 CS. Δεν ξέρω, έφαγε ένα τρελό κοκομπλόκο από ό,τι φαίνεται. Τώρα! Τρελός. Φλας! Τι λες, μπορεί να παίξει το fight. Λίγο ακόμα damage θα πάρει το kill, περιμένει η Lulu. Άδικο, έρθει η Lulu με τα μπούνια για να παίξει τα cooldowns και έκανε και flash ο Zeus και κάνει το stun πριν. Φύγε λίγο gold τώρα. Τώρα μπορεί να μην είναι τόσο φτωχός, να κλείσει κάτι, αλλά παραλίγο να πεθάνει. Okay, και όλο αυτό επειδή ο Nar έχει το κατάλληλο build για αρχή. Τι έχει? Steel Caps και έχει πάρει και το item που μειώνει το damage από τα auto attacks. Η Vayne. Έχουμε πει ότι στην αρχή το damage της προέρχεται από το W, τα auto attacks της είναι πολύ αδύναμα. Οπότε με το να πας πάρα πολύ anti-on hit items, μειώνεις πάρα πολύ και τη ζημιά που μπορεί να σου κάνει.
Όπως βλέπεις τον Doran. Ο Doran είναι ο μπαμπάς του Zeus ανέκαθεν. Αλλά ακόμα σίγουρα δεν είναι αυτή η ασφάλεια που θέλει η T1. Είναι αρκετά τρελός για να παίξει με την ομάδα όμως. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή τον αλλάζεις εύκολα τον Doran. Δεν υπάρχουν πολλοί top laners για να πάρεις. Είναι στην τρέλα με τους υπόλοιπους. Όσο πως τρώνε γκάπη οι υπόλοιποι, τρώει και αυτός μερικές φορές. Ο Lucian πάει rapid fire τώρα. Αυτό με το rapid fire τώρα με προβληματίζει, γιατί θα αρχίσουν μετά τα πολύ damage items. Αλλά έχεις 100% crit rate route. Και πολύ damage αργότερα. Τώρα θα είσαι Hanwha Life, μπορεί να κολλάρεις ότι θες Infinity για το fight. Λες ότι μόλις ο Γκούμα βγάλει Infinity ξεκινάμε να παίζουμε fights. Έχουμε τα απαραίτητα items, Trinity πάνω στον Zeus, φαίνεται να είναι και αυτό αρκετά κοντά. Άρα Trinity, Infinity, Black Cleaver στον Hanavi και παίζεις fights. Ενώ από την άλλη Rapid Fire Cannon και GA είναι τα spikes που θες παραπάνω. Και το Round Winds εννοείται, αλλά Rapid Fire Cannon που βγήκε και GA για τον Owner και μετά μπορείς να παίξεις. Δεν πάνε βαίνει top με Blade και Rage Blade, γιατί αν σε πιάσουν με Blade, Rage Blade θα δεις το Θεό μέσα σε ένα δεύτερο. Θα το κάνεις παρέα. Αβατάρι, τι έπαθες. And then let your two carries clean up. Yeah. We saw that Owner was second most gold on his team behind the AD carry, of course. Μεγάλο ανέβασμα πάνω. Και ο Doran απλά ήταν carry και το tower. Άρε, armor. Armor stat. Δεν έχουν ακόμα τα spikes. Το Infinity είναι πολύ σημαντικό αν θες να φαϊτάρεις. Και η Lulu έχει πάει το Mikaels να βοηθήσει λίγο με το CC το οποίο μπορεί να έρθει. Μπούμπλα, Stan Nar, Stan Annie. And there's really not much that Italy can do about him. There isn't. Zeka is going to lose some health here. I don't know if this is really what Pays was 100% looking. Περίμενα παραπάνω, αλλά στο τέλος της ημέρας damage είναι damage. Πρέπει να κάνεις το first strike. Λες φέρουμε λίγο gold extra. Owner level 15. Ωραία, εδώ ο Γκούμα πρέπει να έχει το item. Θα μάθουμε. Διάθερο Game 3. Δεν θα σας το κρύψω, το χρειάζομαι για να πάει η μέρα μου καλά. Για να έχουμε μια πανέμορφη μέρα με hype. Γιατί μετά τι θα δούμε? DK Crux! Θέλουμε Game 3 εδώ. Άλλο. Ξέρω τι γράφει, what the hell. Εύκολα το Infinity. 3-0, μας τα δύο λίγη το game. Weibo EL, το Weibo EL δεν είναι derby, Weibo είναι shit. Το Dark T1 όμως το outscale. Αυτό, ότι στο late game η T1 έχουν θέμα, αλλά τώρα δεν είμαστε late game, τώρα είμαστε στο παράτερο της T1. Το game πρέπει να πάει στο 30 κάτι για να πούμε ότι έχουν φάει ξεκάθαρο outscale και ότι τώρα η Vayne έχει 3,5 items, η Yunara έχει 4 items με Lulu. Πρέπει να φτάσουμε εκεί. Ακόμα παίζουμε στο γήπεδο της T1. Με την Annie να είναι πάρα πολύ δυνατή, το Lee να είναι κτίνος και το Lucian να μπορεί να κάνει πάρα πολύ ζημιά με το Culling. Δεν έχει το Culling, ο Baron ξεκινάει, ο Faker το βλέπει, ο Zeka από την άλλη. Zeka βάλε τείχο, αλλά από ό,τι φαίνεται όχι. Θα πάρουν το TP από τον Nar και θα σταματήσουν. Οπότε τώρα μπορούν να πάνε να πουσάρουν waves αν θέλουν και να πιάσουν τα minions που έχουν πουσάρει. Οι Χλέπιον κέρδισαν. Κέρδισαν μία από τις καλύτερες ομάδες στην Κορέα. Τους Bro. Αλλά γιατί η Bro είναι η καλύτερη ομάδα στην Κορέα? Γιατί οι Bro χθες κέρδισαν τους BFX 2-0. Όπου οι BFX ήταν οι δεύτεροι στην Κορέα. Fun fact, στις πρώτες 3 μέρες του LCK, οι καλύτερες 4 ομάδες του πρώτου split και οι 4 έχασαν. Η νούμερο 1, 2, 3 και 4 ομάδα έχασαν και οι 4 στο πρώτο τους games. Καμία δεν κέρδισε. Οι ομάδες που κέρδισαν ήταν οι τελευταίες. Του δείχνει πόσο ανταγωνιστικό είναι το LCK αυτή τη στιγμή, πόσο
Πόσο ξύλο έχει. Επίσης ο Κανάβι είναι 3 level, 2 level πίσω, αλλά εγώ θα πω 3 γιατί μου αρέσει να βάζω λίγο παραπάνω επένδυση στα λόγια μου. Ο Λισίν πηγαίνει Death Stance. Ο Λισίν πήγε Death Stance. Αυτή είναι η διαφορά σου. Οκ, αυτός ο Λισίν για να πεθάνει πρέπει να φάει CC, γιατί έχει 0 tenacity και δεν έχουν cleanse. Αλλά είναι πάρα πολύ δυνατός. Παιδιά, δεν ξέρουν ότι γίνεται Baron. Και να το μάθουν, δείτε που είναι ο Jarvan. Δείτε που είναι ο Jarvan! Αρίγατο! Θες να μου πεις ότι απλά τους το δώρισαν έτσι? Ότι απλά τους είπανε ορίστε. Και η T1 λένε ευχαριστώ, θα πάρω, είστε εκτός position, δεν μπορείτε να κάνετε κάποιο contest, έχουμε Baron TP τώρα για να κάνουμε cover, ακόμα και το tower δεν θα πέσει εδώ, το combo από το Zeka δεν είναι καλό, ο Κανάβι χάνει αρκετό HP και μετά ο Honor επειδή είναι τόσο δυνατός, απλά βάζει το σώμα του μπροστά, όχι για να του σκοτώσει, γιατί αν δείτε top lane, ευχαριστώ πάρα πολύ κάμερα, ο Nar θα πάρει tower. Great gameplay, great gameplay. Γιατί έχω τέτοιο emote? Ο Pace εδώ πέρα αγρίεψε λίγο. Οκ, αγρίεψε πολύ είναι η αλήθεια. Ο Γκούμα που πάει? Ο Γκούμα παίζει πάνω στο Μέγαναρ, ο Μέγαναρ φλασάρει μέσα στο tower. Άρε Ντόραν, μερικές φορές είσαι αξία. Αλλά μπαίνει μέσα ο Ζέκα, ψάχνει το κόμπο, δεν το βρίσκει. Flash από την ομάδα των T1, μπαίνει μέσα ο Zeus. Το damage του Zeus είναι πολύ γιατί παίζει Vayne. Μπορεί να κάνει flash μέσα από τον τοίχο. Αν πάρει το shutdown, είναι πάρα πολύ gold για τα χέρια της Vayne. Και θα το πάρει το kill! Εδώ είναι που ο Zeus πηγαίνει unleashed, αλλά η ομάδα της T1 πήγε λίγο στο τσίρκο. Το teleport ξεκινάει, το tower θα πέσει. 2 άτομα από τη T1 είναι τα μόρα τα οποία μπορούν να παίξουν defense. Και δεν είναι αρκετά. Πρώτα το flash από τον Pace, μετά το flash από τον Doran. Όλα κατέληξαν να είναι σε ένα κακό σημείο και να δώσουν 3.000 gold πάνω στην D1, στην Hanwha Life. Και τώρα θα πάρουν και το tower. Ο Zeus είναι fed τώρα. Ο Zeus είναι fed τώρα, πήρε πάρα πολύ gold. Ωραία, αν δείτε στο replay, πολλοί θα πείτε τι έκανε ο Doran. Το flash του Doran δεν ήταν η κακή επιλογή. Η κακή επιλογή ήταν γιατί έμεινε τόση ώρα εκεί. Γιατί, δείτε εδώ, μπαίνει μέσα στο Pace, χάνει το flash. Και εδώ ο Doran κάνει dash και δείτε που περπατάει. Και επειδή βλέπει ότι πέθανε, επειδή τρόλαρε, πάει να κάνει flash ulti σε 3, αλλά τρώει combo και dead. Οπότε το πρόβλημα είναι το που βρέθηκε. Μετά ο Pace δεν έχει flash, οπότε μόλις φεύγει από το Cataclysm, μπορεί να κυνηγήσει πανεύκολα ο Zeus. Αυτό δηλαδή το flash raw δεν ήταν η κακή επιλογή εκεί. Η κακή επιλογή ήταν ότι περπάτησε. Το game είναι even πια, αλλά η Vayne... Rapid fire cannon. You gotta be careful, you know, playing in a long lane against the Vayne if, you know, they still do have a lot of chase. Ας εννοώ πίσω, θα ήταν πάλι lose-lose πήγε για να πάρει το win. Κοίτα, είναι αυτό που βλέπετε τώρα. Τι είπα ότι γίνεται όταν πάμε 30+, κερδίζει Hanwha Life. Οπότε αν ο Doran κάνει flash πίσω και ο Pace κάνει flash πίσω, τελείωσε, δεν μπορείς να πάρεις άλλο gold. Η Hanwha Life μπορεί να σκυλάρει, οπότε λες το στέλνω. Πάω να παίξω το fight γιατί εδώ αν πιάσω όντως το stun κερδίζουμε το game. Δούλεψε, όχι, το λέμε in hindsight πάντα. Okay. Είναι πολύ πιο εύκολο όταν βλέπουμε το αποτέλεσμα του play να το κρίνουμε. Γιατί στα μάτια του μπορούσε να κάνει ulti και να κερδίσει το game. Τώρα όμως το game είναι σε ένα πολύ even state. Αυτός που είναι μπροστά είναι ο jungler σου, αλλά η Yunar έχει 4 items όπως και ο Lucian. Αλλά η Yunar έχει πιο damage items. Ο Lucian έχει rapid fire cannon και Serpent's Fang, όπου είναι φτηνά αντικείμενα που δεν δίνουν όλα τα stats που θες. Ωραία, τι damage κάνει ο Pace. Δηλαδή ο Pace δείτε τι damage κάνει χωρίς LDR. Κανάβης. Για να δούμε ρε φίλε, έχουμε ακόμα fight να επενδύσουμε. Ο Zeus θα πω ότι δεν μου αρέσει το rapid fire. Θα μπορούσε να έχει πάει για κάποια άλλη επιλογή, αλλά όπα, Κανάβη εδώ πέρα έχει αφήσει τη σημαία. Θα φάει flash, kick flash.
Δεν έχει flash owner, δεν έχει flash Owner owner. doesn't have flash to kick him or anything Ναι. either, so they'll just walk it off. But Doran in this game, you mentioned the itemization. He got Randuin's. Ήταν γωνία για kick flash αυτό, επειδή είχε κάνει σημαία για το wave, αλλά στο τρελός. Does have Horizon focus now, so getting a little bit more damage, but he's just like, don't mind it. And the Vayne can't do damage to me. Α, τον λένε Κανάουε. Oof, Ουφ, μία αρκούδα. Έχει βγάλει lifesteal ο Γκούμας. Ναι, αλλά πάλι τρολάρει ο Γκούμας, μήπως. Δείτε πως παίζει. Ο Γκούμα παίζει στα όρια. Γκούμα, θυμίσου, οι ασπίδες σου δεν δουλεύουν τόσο καλά. Έχουμε serpents. Ο Κανάβι κλέβει το κάνον από τον Γκούμα. Τι βλέπω. Α, ο Κανάβι θέλει GA. Ο Κανάβι είναι όπως όταν φέραμε τον SCN στον Παναθηναϊκό. Μπρο, ακριβώς αυτό και σκεφτόμουν τι μου θυμίζει. Που όλοι ήταν super hype, λέγαμε επιτέλους φέραμε τέτοιο παίκτη ρε φίλε στον Παναθηναϊκό και μετά δεν έκανε τίποτα. Ποιος το θυμάται αυτό, chat, ποιος το θυμάται. 40 seconds till it spawns. Hanwha Esports, despite some big wins and some gold swings, have not been able to get enough controlled vision around that pit to where you feel confident that they can actually contest a 5v5 fight. However, they do have Kanavi with GA, Flash, he is Έχουμε Baron πάλι σε 25 δεύτερα. starting it off right now without getting a pick or without getting further control would be very risky. Αλλά ο Κανάουε έχει GA για να πηδήξει λίγο πιο Dragon δίπλα. doesn't spawn for 2.5 minutes. Φαντάζομαι εδώ ο Zeus Zeus. fighting for Καλά, επιλογές έχει ο Zeus, τι θέλει να πάει. Oh my god, το damage! Βλέπετε τι εννοώ όταν λέω ότι ο Luz είναι late game champion και με λέτε τρελό. Ο Luz είναι late game champion. Οκ, ο Luz έχει τρομερό late game. Το θέλετε ή όχι, είναι late game champion. Όταν παίζει με Nami, Μίλιο και τέτοια, το damage που κάνει δεν ελέγχεται. Είναι από τα μεγαλύτερα burst damage που υπάρχουν στο παιχνίδι. from owner hits on Guma. Δεν πήγε να τον κάνει one shot, πήγε να τον αφήσει νεκρό έτσι στο πάτωμα. Με δύο ότος. Κανάουε. Κανάουε. Oh my god, το Timber Sunny μπαίνουν πάνω, σκοτώνουν το 10 και μετά ο Γκούμα ρίχνει position, μπαίνει πάνω του Σονάρ. Ο Νάρ κάνει double stand και μετά ο Σονάρ την υπόλοιπη ομάδα πρέπει μέσα ακόμα και να πάρει το kill, αλλά ο Pace μπορεί να ζήσει. Στην πάνω πλευρά, παριχάνουν το fight, GG well played. Το game είναι over. Κατάφεραν να βγάλουν τα πάντα, ο Zeus damage δεν κάνει, rapid fire cannon. Rapid fire cannon στη Vayne. Μπράβο Zeus. 0 damage. GG well played. Τους έπαιξαν insane. Απλά η T1 είναι καλύτερη ομάδα. Οκ, το θέλετε ή όχι, εμένα αυτό το game μου δείχνει ότι η T1 είναι καλύτερη ομάδα. Πείτε για draft ό,τι θέλετε, πείτε για το early game ό,τι θέλετε. Οι άλλοι είναι πολύ καλύτεροι στο teamfight. Δεν συγκρίνονται στο teamfight με τους Hanwha Live πώς παίζουν. Υπάρχει συνεννόηση, υπάρχει synergy και υπάρχουν plays. Κάτι όπου πραγματικά η Hanwha Live με ένα combo όπου έπρεπε αυτή να βρίσκει πράγματα, δεν μπορεί να το κάνει. Και έτσι οι T1 κερδίζουν 2-0 και θα πάρουν τον πρώτο τους πόντο.